γρήγορα στον προορισμό του. Η φωνή που τον οδηγούσε επέστρεψε στο μυαλό του. Και να θυμάσαι, όταν έρθει η ώρα, θα πρέπει να είσαι ελαφρύς με όλο σου το φορτίο, μα συνάμα όσο πιο ελαφρύς γίνεται. Ο πρίγκιπας αναρωτήθηκε. Γρήγορα όμως κατάλαβε πάλι. Εωρήθηκε για λίγο στο κενό και μετά το βρήκε. Είχε πια στα χέρια του το δεύτερο κλειδί. Έγραφε KG 188 ως ακριβώς και τα κιλά που χρειαζόταν για το ταξίδι του. Διέσχισε το δρόμο ανάμεσα σε πολύ κόσμο. Ήταν απίστευτα δυνατός και απίστευτα ελαφρύς. Μα έμοιαζε προς στιγμή χαμένος. Μέσα στο πλήθος κάποιος του έπιασε το χέρι. Το σήκωσε και του έδειξε τον δρόμο. Μπροστά του απλωνόταν το σκοτάδι. Ένιωσε να κρατάει κάτι στο χέρι του. Ο άγνωστος του είχε δώσει το τρίτο κλειδί. Έγραφε CP3. Ο πρίγκιπας δεν κατάλαβε, αλλά προχώρησε θαραλέα. Άκουσε τη γνώριμη πια φωνή να τον εμπνέει. Κοίταξε καλά. Εσύ είσαι. Εσύ και η δύναμη. Η ομή, αγνή, ζωογόνος, κινητήρια δύναμη. Τρεις όψεις. Τρεις κύλινδροι δουλεύουν μαζί σε τέλεια αρμονία. Σοφά οργανωμένοι. Είναι όλη σου η ύπαρξη. Απαλλαγμένη από κάθε περιττό, κάθε παρασιτικό κραδασμό. Δεν υπάρχει πια τίποτα να σε αποσυντονίσει, να σε τραβήξει από το στόχο σου. Νιώσε τη μεγαλειώδη ροπή να κυριαρχεί πάνω σου. Ταξίδεψε μακριά μαζί της. Τώρα μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Μπορείς να κάνεις τα πάντα. Κάθε στιγμή είσαι ελαφρύς, δυνατός, ευέλικτος και πιο σίγουρος από ποτέ. Απόλαυσε την ανώθευτη αίσθηση ισχύως. Τέτοια που ποτέ ξανά δεν συνάντησες στη ζωή σου. Τώρα είσαι έτοιμος. Το τελευταίο κλειδί σε περιμένει. Έφτασες στον προορισμό σου. Ο πρίγκιπας κοίταξε το τελευταίο κλειδί. Έγραφε MT09. Ένιωσε μια παράξενη ηρεμία. Αισθανόταν πια ότι βρέθηκε στο σωστό μέρος. Και τώρα είχε όλα τα κλειδιά. Έμενε να τα παραδώσει σε εκείνες. Περίμενε. 4 γυναίκες εμφανίστηκαν μπροστά του. «Είμαι η λογική», είπε η μία. «Είμαι η παράδοση», είπε η άλλη. «Είμαι η μεθοδικότητα», είπε η τρίτη. «Είμαι η τεχνολογία», είπε η τέταρτη. Ο πρίγκιπας ξαφνιάστηκε. «Μα εγώ αναζητώ κάποιες άλλες. Τη φαντασία, τη δημιουργία, το πάθος, το ένστικτο. Πού είμαι?» «Μη βιάζεσαι», του απάντησαν. «Ποτέ τα πράγματα δεν είναι ακριβώς όπως φαίνεται. Δώσε μας τα κλειδιά. Ξεκουράσου και εμείς θα χορέψουμε για σένα».
the ultimate. You need to act quickly. Listen to this sound.